Κύριε Γιώργο, μας ρωτάνε στα σχόλια τι είναι αυτά τα γράμματα και αριθμοί που υπάρχουν στο κεφάλι των βιδών. Οι βίδες έχουν στο κεφάλι τους κάποια σύμβολα τα οποία μας δίνουν πληροφορίες για τα χαρακτηριστικά τους. Όπως είναι 8.8, 10.9, 12.9 και 14.9. Όσο μεγαλώνει το νούμερο αυτό, τόσο αυξάνεται η σκληρότητα της βίδας και η ροπή με την οποία μπορούμε να τη σφίξουμε. Οι ανοξίδωτες βίδες έχουν ένα γράμμα α με ένα νούμερο δίπλα τους 2 ή α4 που προσδιορίζει την ποιότητα και την καθαρότητα του ανοξιδότου. Και μετά από αυτό ακολουθεί ένας αριθμός ο οποίος είναι 70 ή 80 που έχει σχέση με τη σκληρότητα της βίδας. Ένας άλλος τρόπος συμβολισμού της σκληρότητας της βίδας, όταν είναι αυτές σε ίντζες, δηλαδή αγγλικού αμερικάνικου συστήματος, αντί για τους συντελεστές αυτούς, τα νούμερα αυτά που γράφουν πάνω, έχουν 3 γραμμές, 5 γραμμές ή 7 γραμμές. Όσες περισσότερες είναι οι γραμμές, τόσο αυξάνεται η σκληρότητα της βίδας. Πείτε μας στα σχόλια αν έχετε απορίες για τα σύμβολα που έχουν οι βίδες οι οποίες χρησιμοποιείτε.